Καλασνίκοφ ακίνητο. Επιχείρηση Κολοτρυπίδη. Μπόμπερ Καλασνίκοφ. Α, όχι, επιχείρηση Κολοτρυπίδη, μπερδεύτηκα. Μπόμπερ Καλασνίκοφ. Ψυχόμψα. Κάπως δεν υπάρχει ρε μαλάκα αυτό το Μπόμπερ. Μαλάκα, γυμναστήριο τώρα πάλι από τρίτη ρε μαλάκα. Εντάξει ρε μαλάκα. Γιατί ότι κάθεσαι στη δουλειά δεν χτυπιέσαι. Ναι ρε μαλάκα, αλλά άλλη φασούλα το γυμναστήριο. Συμφωνώ. Το πάμε. Κοίτα τον κόλλο σου εκεί κάτω. Άκου εδώ λόγια. Μαλάκα να είσαι streamer, να πάρεις καμιά χορηγία από ηλεκτρονικό τσιγάρο. Και να καπνίζει όλη μέρα. Τίποτα, ναι, κανονικό. Οξυγόνο μην παίρνεις, μόνο τέτοιο. Ναι. Αυτό συμβαίνει όντως. Μπαίνω στο δωμάτιο της ρίζας και δεν παίρνω ανάσα. Δεν καπνίζει άλλο η Χρύσα. Ναι. Δεν καπνίζει άλλο η Χρύσα. Καπνίζει. Τσιγάρο, Κανονικό. όχι. Τώρα που πήρε αυτό δεν έκανε. Σοπα ρε. Τι κάνει γενικά. Εγώ το έχω απλά για να αλλάζω γεύση. Π.χ. Μα δεν κάνει κανονικά ρε. Κάνει όποτε... ψεύδι. Δεν κάνει σταθερικά. Κόσμο στο καθίδρα λέγουμε. Σταθερά. Cathedral of the Deep. Ναι. Νομίζω ότι είμαι πολύ κοντά στην οθόνη. Τι είναι ρε μπροκολό. Όπλα. Πήρα το loadout μου, έχω ένα RAM 7 και ένα RAM 9. Θέλω το 7, έχω 9. Εδώ. Μα δεν είπε ότι θα στα δώσει. Πήρε ο Χατζής. Γουστάρω. Όχι. Πού είναι. Δεν έδωσα σε κάποιον. Αν και θα έπρεπε. Πού είναι ο άλλος. Αλλά πού είναι. Πήρε ρε. Μη μιλάει. Κάτσε να σου πω πού είναι. Εκεί. Α, Α. καλά. Πάμε. Όχι. Πήγανε κάτω. Έστες. Νίτρο. Ούτε. Βγάζουμε. Ελάτε να βγάλουμε loadout. Έχω. Καλύτερα δεν θα φύγει ποτέ. Και βασικά θέλω τα perks. Αφήνω λεφτά shop. Και άφησε και τέτοιο. Βάλουμε το δευτέρα. Παίρνω να δοκιμάσω βασικά το τέτοιο. Εδώ το έχετε κόσμος. Για να δω το Αν RAM. θέλετε, τα RAM. Το δικά μου. Εντάξει, εκείνη το είναι. Δοκιμάσου το δικό σου. Το 9, το 7 το έχω. Πάρτε και ένα UAV ρε και ανοίξτε το. Δεν έχω. Πάμε σε αυτόν τον Σούκα. Εδώ ήρθε. Κάτω είναι. Έλα εδώ κάτω τους παίζουνε. Πού το έριξε το... Ω, με πάρουν. Μπουστή! Δεν κόβει το RPK. Αυτό φοβόμουν.
Έριξα ένα μόρτα που πήγε στο νερό μέσα. Μπράβο, μπράβο. Για κάποιο λόγο. Κάπου παίκτη. Κάνεις χρυσό το όπλο σου, δε κριντζιάρη. Τι? Τι λες βρε, Μπόμπερ. Μ' άφησες μήπως το RAM πίσω. Πέθανα. Γαμιέστε. Το loadout. Γαμιέστε. Σου λέω το είχα πάρει και εκεί που πέθανε. Α. Κοίτα. Dinara, where are they? Ακίνητο είναι το RPK, αλλά δεν κόβει. Το βλέπεις το τόμα μου εκεί μπροστά, εκεί που κοιτούσες. Δεν θα ζει. Ναι, πάρουν. Τι σκουπ έβαλες. Το glassless. Κάπου μου βλέπουνε. Μαρία πάλι θα πέφτει. Θα πεθάνεις πάλι, ναι. Φέρω λίγο το RAM. Στα αριστερά μας. Από εδώ. Φέρε λίγο το RAM, λέει. Χατζή παίζει μέσα στο σπίτι. Μπήκα. Έλα, Πάρ' το ρε, παίξε. με δουλεύεις ρε. Τι σε κάνω. Δεν έχω plates. Armor box. Άνοιξε το. Ακούω βήματα. Όχι. Εκεί που πέφτουμε. Νάτος. Το καημένο. Πήγε να Και γλιτώσει. φίλος το κι άλλος φάγαμε. από πίσω. Τι γίνεται στο shop? Μαλάκα, τι γίνεται στο shop? Κανονικά θα πρέπει να έχουν πεθάνει όλοι στο shop, γιατί έχω βάλει mines. Τότε. Στο σπίτι που πέφτουμε είναι παιδιά. Ναι ρε, χαμός γίνεται. Down. Τίποτα, Χατζής μαλακαρά μου. Πολύ good και just. Ράμι 9, ράμι 7 είχε αυτός που πέθανε. Ήρθανε. Ωρε μαλάκα, εδώ είναι γαμότο. Την ούλη. Down. Ένας down. Πάτε ρε τρελέ. Ένας πετάει, ένας είναι προς τα κάτω. Πάνω στο κτίριο που πέφτουμε. Τι όπλο έχει αυτός. Χάκα έχει. Κάνα ανθρώπου δεν έχει ρε πούστη εδώ. Στάνε έχει μόνο. Α! Πάμε Ωραία, ρε μαλάκα. έγινε stack, έφαγε stack. Εδώ μέσα, εδώ μέσα. Πάνω στον τοίχο τον Θαμνιένιο. Ελληνικά. Έρχεται. Από πίσω. Μην μου βγει από το πλάι σας παρακαλώ. Μπροστά. Από πάνω μας είναι. Έλα ρε μαλάκα εδώ. Πώς πέθανα έτσι ρε μαλάκα, τι. Κομμένος είναι Τίνα. Τον φάγατε. Ναι. Τώρα. Τι θα κλέψουμε το Τι χατζί. ώρα είναι δικό σου. Ένα από τα δύο, πάρω ποιο θες. Με περιμένει να βγω από τη γωνία ρε μαλάκα. Τι καρκίνος ρε φίλε. Έλα ρε μαλάκα. Τόσο γρήγορα. Από εδώ θα έρθει. Από πάνω τώρα. Πώς είχα κι άλλο. Κατέβηκε εκείνος να τελειώσει το πινούλι μαλάκα. Ποιον τον τινούλι μαλάκα. Δεξιά. Εδώ παιδιά. Απλά σκέψου, έχω RPK.
RPK που είναι καλά φυσικά. Ξέρω τις 75 σφαίρες για να φάω κάποιον. Είναι σταθερό, αλλά δεν κόβει. Πάμε. Πάμε να τους φάμε ρε μαλάκα, ένας είναι. Πάμε. Σπασμένος. Squad members are in the safe zone. Πήγα ρε βρε γαμιόλι. Α, σώα. Ο πίσω πήγε. Fire sales over. Adjusting prices. Έχω το σώα. Έχω σώα στα φρένα. Στα φρέα. Γάμω τη μάνα. Σπασμένος. Ξανά. Πού είναι ρε? Πάνω εδώ. Από αυτή τη μεριά. Ήρθε τώρα. Πάω σκάλες. Κοιτάξτε με. Κοιτάξτε με. Μαλακία θα κάνεις. Ανεβαίνω κι εγώ. 5 Βέβαια. squads Έφυγε. still operational in the AO. Εκεί έχει κόσμο. Πάω ξαναπάρω loadout. Has closed. No more second Ωραία chances. κλείνει. Στάρω. Πάω ξαναπάρω loadout γιατί με έχουν σπάσει τα νεύρα. That Guardian has been deployed. Supply crates are restocked. Advise you Είμαστε load up καλά. now. Δεν ξέρω αν ξέρετε. Μαλάκα πόσο τελεπιδάω και δεν νιώθω τίποτα. Στάρω. Ωραία, ραμ και τέτοιο έχω. Παιδιά θέλετε να έρθετε λίγο προς τα δω. Ναι φίλε μου. Ακούω πίσω από το κτίριο εδώ. Έλα από εδώ Μαρία. Με κοιτάνε. Ξέρω να μπορέσω. Mortal. Εδώ πρέπει να είναι. Το δαχάτης μαλάκα, μου λέει gold και τζάτζι μου. Κι Βήματα. άλλοι έρχονται. Τα πέταξα όλα ό,τι είχα. Από κάτω. Από κάτω. Σκάλα. Προσέχω από εδώ. Βαλμένος down. Το πήλαρα. Έλα ρε μαλάκα. Σπασμένος. Excel. Σηκώστε εμένα. Σηκώνω, Μαρία, έλα κάλυψε. Μαρία έρχεται. Sniper παίζει. Δεν έχω plates, παιδιά, βάζω plates. Εντάξει, από εδώ πρέπει να Είναι έρθει. εκείνος δεν πέθανε, να ξέρεις. Εντάξει. Πίσω. Κάτω εγώ ακούω. Cathedral. Έλα ρε μαλάκα κι άλλος. Πού περίμενες από εκεί γαμημένε. Ρε κούφι μπάσταρδα. Α, τι ήρθα. Γιάννης εδώ, Μαρία εδώ. Θα το πάω. Γιατί μόνο. 3 ομάδες. 2 κρυμμένοι στο σπιτάκι εδώ. Είχα τη Ζανία. Είναι δύο. Μπράβο. It's yours. Άλλη Stay δύο with μένα. us and secure a victory. Δύο ζουν. Losing Σε δύο ground. βένα. Move it. Βασικά παίζει να γίνει 3 βένα γιατί. Λοιπόν. Δύσκολα είσαι bro. Άντε ρε. Τίποτα, απλά έχουν ανοίξει πυρ. Second place. Πολύ καλό, πολύ καλό. Keep your Χατζη head up. τόλουσε. Return to base for debrief. Είχε. Μαλάκα, τι να έκανα! Εντάξει, μαλάκα, Έλα, το πρέπει είχανε- να δούμε και πώς πέθανε ο ζώος. Μαλάκα. Τα βαράει κιόλας, μαλάκα, disrespect. Shadow 1 is Δεν μπορώ να πω. visual on your Δεν θέλω να τους δω ρε μαλάκα. Ισχύει, πρέπει να το τραβήξω πριν γι' αυτό. Μαλάκα πρέπει να τραβήξω πριν το σκοτώσω το κάτι. Εντάξει, 2v1 χάσαμε. Ξέρεις. Τι το 50 cent παίζει. Στο κάνει shop.
That's what I'm talking about. See how you did. Very resourceful. Boogeyman, Scavenger. Άχρηστος. Μπούκι, μπούκι, μπούκι. Kept your team alive. Fuck. Medic. Good work. Δηλαδή συνέχεια πέφτανε οι συμπαίκτες του. Ένας έφυγε. Α, και ο άλλος νεκρός. Nearly over. Ωραία. Και ο άλλος πολύ ωραία ομάδα. Μπράβο, παιδιά. Κατά τι το πήρανε, ρε. Ναι, ρε. Απλά έτυχε ρε μαλάκα. Κολούσες κι εσύ, σ' άκουγα λάγκαρες. Ναι, ναι. Fake it until you make it. Χάχαρε την άρα, χάχαρε την άρα, χάχαρε την ούλη, νούλη, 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 βρώμη και την ούλη. Δινάρα, σκοκοκό. Χαχαραντινάρα, χαχαραντινάρα. Μπέλα τσίκι τσίκι, μπέλα τσίκι τσίκι. Πρέα, πρέα. Μπερέα. Μπερέα. Μπερές. Δινάρας, δινάρας. Δινάρα, δινάρα. Ελ τσικιτσίκι, δινούλη σε. Όχι ρε μαλάκα. Ούνο, ευρικιντάνς, δινούλη σε κουτσαρίτο. Ντρες, ντρες. Παλιάτσο. Δινούλη ο ρομποκόπ. Ο κοκοκό. Check your What's weapons, gonna check do your with a gear, drunken roll for sailor? deployment. What's gonna do with a drunken sailor? Ρε μαλάκα, μας ψήσανε για repair το μαλάκα και να μην το πουλήσει στο χέρι. Ναι ρε μαλάκα. Mobile phone. Εντάξει, το season σε πόσες μέρες κάνει, 2 εβδομάδες τελειώνει. Δεν θα το βάλουνε, να ξέρεις. Όλο αυτό ήταν marketing για το mobile app. Mobile Warzone. Δεν παίζει να το βάλουν. Τίζαραν όσο τίζαραν για να κατεβάσουν το mobile. Δεν νομίζω ρε μαλάκα, είναι τόσο μπάσταρδε. Ναι. Θα μου πει Ναι, τι είναι, μπορεί. Activision είναι, ναι. Λες και είναι δύσκολο ξέρω εγώ, ένα map είναι. Εν τω μεταξύ, ποιο είναι το θέμα. Το game βασίζεται στα maps του 1, του Warzone 1 και έχει τα mechanics από το Warzone 2, αυτά εδώ. Deploying to the war zone. Δηλαδή, φτιάξαν όλα αυτά τα γραφικά για 2 map στο κινητό. Start spinning. Finish up. Airborne in 3. Δηλαδή, μπόμπερ κούρβα, σου καμπιέτ. Head shed gave the green light. We're deploying you to the front line. Grab your shoots. Rules of engagement are simple. Weapons free on all threats. Ελεύθερα όπλα σε κάθε απειλή. Resurgence. Revive to redeploy fallen teammates. Kill to bring them back faster. Ελ τσικιτσίκι, δινούλης τι. Δινούλης, ευρικιντάνς. Λόσκας. Το πιο πεπέγκα πέσιμο που έχω κάνει. Κλασικός δινούλης δηλαδή. Μαρία νόμιζε θα με πάρει loot. Γελάω, χαχαχα. Γελάω δυνατά κιόλας. Χαχαχαχαχαχα. Νια, χαχαχα. Έτσι γελάω. Ελκουαδόρ. Μαρία κλαίει. Όχι. Τι νόμιζε. Χαχα, πάλι δεν πήρα όπλα από τον Δινούλη. Πάλι δεν πήρα λούτα από τον Δινούλη. Χαχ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 ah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 ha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 hhahahahahahhahahahahahhahahahahahhahahahahahhahahhahahhahhahhah
Οπ. Τα όπλα μου. Enemies deploy the counter UAV. Άστο βρε πούστη. Φέρ το εδώ. Έλα, Όχι, άντε κράτα τώρα. έλα, πάρτε. Χωράμε 9. Για σεκοντάρι, πάρτε. Πήρε τι είναι, ρε μαλάκα. Το πήρα τι εννοώ. Ναι, ρε μαλάκα. Ελ Καλά να πάθεις. Μουέρτο! Καλά να πάθεις, γιατί πήγες να κλέψεις εξ αρχής. Ναι, αλλά ήθελα να το φέρα πίσω όμως. Είναι καλός άνθρωπος. Είδες. Μία του Τινάρα, δύο του Τινάρα, τρεις και το πιάσανε. Τρεις στον κολαρίνο μέσα. Πάρω τα ίσο. Άισο. Τι ρε, Κόσμο ρε. πού ρε μπρο.
Α, έχεις πάει... Άμα πουσάρισε όπως να είναι, εντάξει ρε μαλάκα. Σε deep. Κόσμο έχει εδώ. Πού είναι? Με κουπάνει Δεν στην ξέρω, από Airstrike πέταξε. πόρτα. Με έσπασε τη μύτη ρε μαλάκα. Εκεί το είδα. Να, Μόρταρ. από Σκάλα. ποτέ. Σκάλα, σκάλα. Ποια σκάλα όμως ρε πειράτη. Έχει σε αυτό το κτίριο σκάλα. Εξωτερική. Εξωτερική είναι, πάνω είναι. Σκάλα που ανεβαίνει ρε. Άιντε. Τι είπα. Εδώ Μαρία είναι πρόσεχε καλά. από πίσω. Καλαμόσκαλα. Τύπου τέτοια. Εδώ έχει σου λέω. Πού έξω είναι. Έξω πού όμως. Είσαι θύμα. Άρμα κάτω είναι παιδιά. Κατεβείτε κάτω. Κατεβείτε κάτω. Και από εδώ θα έρθουν. Από εδώ θα έρθουν. Κάνω self. Να τις κάλεις από εδώ θα έρθει. Να δώσ'. Κάμα του. Πούστη. Ω, σκάλες εδώ. Εδώ low. Δύο είναι. Τη μάνα του. Δεν έχω Σηκώνεται. plates κάμω. Ο ένας ήταν από πάνω ρε μαλάκα. Your squad Έχουμε to the βρε. Καλά ρε μίσης. marking the rest of them. Ένας πάνω μου. Πού είναι Πριν παίχτη. πώς έσωσα χωρίς να πεθάνεις μαλάκα, Τι pre-aim και pre-fire έφαγε ο άλλος. Γάμισε τα μαλάκα. Εδώ είχα ένα sniper. Μήπως το είδε κανείς. Δεν πήρα κάτι φίλε μου. Μαρία το πήρε σίγουρα. Hostile Guardian is active. LMG here. Το βρήκα. Δεν είναι καλό position εδώ. Πάμε εδώ που καμπερώνουμε συνήθως. Ναι. Πάμε Yes, λότι. stay no more. Drops on the way. Θα πάνε και αυτοί. Ωραία, άρα πάμε. Ανεβαίνω εδώ. Για να βλέπω. Παίρνω ναρκωτικά και τρέχω. Έχει κόσμο. Νάτε, Παιδιά, από πάνω, εδώ. Είναι εγώ plates. Enemies deploy the counter UAV. Τι μου έκανα plate ρε. Στο game, τι σου ζήτησα. παίρνω. Πήρα κι εγώ. Munition. Munition. Δεν χρειάζομαι ρε. Detecting an encrypted transmission. Πού είναι τη ρε μαλάκα. Μπτίνο, μπορείς να βγάλεις κανένα UAV. Κάτος. Down. Dead. Ο άλλος είναι εκεί. The rest of them. Πού είναι το εκεί. Δεις, ελμόρτα. El teléfono, el... Έχασα το μαχαιράκι μου. Έχασα το Γιάννη. Κατζής μαλάκα, ελμουέρτο. Όλοι μου έρθω μαλάκα. Πάμε σε αυτούς. Πάμε όπου θες, εγώ έρχομαι. Πάμε. Precision πάμε. Precision Δίνω, θα πάμε. μπουν εδώ, Δίνω γρήγορα, έλα. One of the top squads. Keep it up. Έρχομαι like the demon. Να Μπαίνω. Δεν είναι εδώ κανείς. Μαλάκα με τον νόμο πήγα. Κάτω είναι. Τι κάνεις βρε. Καθίδρα Καθίδρα, πέσανε. όχι. Πού είναι η UAV, δεν είναι εδώ κανείς. Πάμε κάτω ρε. Πάνω κάτω είμαστε ρε μαλάκα. Ακούω βήματα. Δεν το χάνω. Και να σταράτσε, ναι. Ήρθε. Έρχεται κι άλλος. Δύο. Δεν κάνεις καλά. Όχι ρε μαλάκα! Μαλάκα, ακριβώς από πίσω σου πήγε. Δεν ξέρω τον είδες. Ναι και δεν με είδε. Στην αρχή απλά έπεσε μπροστά μου. Μαλάκα, το Ο άλλος είδα. με έφαγε. Up there, yep. Έχει hacks. Έχει hacks. Έχει hacks μαλάκα, όντως έχει hacks. Δεν με νοιάζει, Λο. δεν με πειράζει. Τι δεν σε πειράζει ρε μαλάκα, τι Ρε είναι? μαλάκα, είσαι ο Ελμουέρτο Χατζής ρε μαλάκα. Ο σκορποθάνατος. Σκορπίζεις σαν τους καβαλάριδες της αποκάλυψης. Είσαι αυτός με τις βρωμιές.
Και τις αρρώστιες. Με το πράσινο άλογο, μαλάκα. Κυρίως στις βρωμιές. Ο Strife. Όχι, η Strife ήταν. Το πέστη σε μαλάκα. Leading horse, it's white. Αμπαμπαμπαμπαμπα. Second horse is red. Third one is a black. Last one is a green. Το ένα τ' άλογο να είναι άσπρο. Άλλο το άλογο. Το παίζει remix, μαλάκα, αποκάλυψη του Ιάννη. Τέκνο. Διάμαξαμε διάλογα. We're headed to the war zone. Get geared up and stand by. Τινούλης, Ελμουέρτο Τινούλης. Ωραία το μαλάκα. Το άλλο τ' άλογο να είναι μαύρο. I just give my heart to El Diablo. El teléfono. Μαλάκα ισχύει. Έχω κάνει βίντεο. Τι, Τέτοιο. Στο πρώτο το Warzone ήταν πριν πω στρατό. Θυμάμαι. Και κάναμε ένα play, τα θερήσαμε όλα. Και έβαλα El Diablo Χατζής και El Muerto πειρατής. Τα έχω δει όλα. Τι? Τα έχω λιώσει. 10 kills ο καθένας παίζει να είχαμε. Κάπου εκεί, 9 με 10. Στο Rebirth τα είχαμε ξυλώσει All όλα. stations, we are green to go. Stand by for deployment. Το κορασό, μη κορασό. Να πας να το δεις, 200 προβολές έχει πάρει. Rep for dust off. Έχατσε. We're up and Τρέξτε green όλοι. light. Έλα ρε. Move. 200 προβολές, μαλάκα. There you are. Σόπα. We got the green light. You're going to the war zone. Grab your gear and shoot. We're up in 3. Enemy activity will be high. Expect contact. Έλληνο. Να μου το στείλεις ρε Τινάρα. Σας είπα. Πήγαμε Όχι. ήταν που βάλω το 4. Και εγώ δεν έχω δει ούτε το 2. Τι? Λίγο ψηλομέτριο τα προηγούμενα. Πήγανε λέει και είδαν Ποιο? Kung Fu Panda 4. Εγώ δεν έχω δει ούτε το 2, ρε μαλάκα. Και Kung τι Fu ήταν Panda με κανένα. ένας χαμελέον που έπαιρνε όλες τις δυνάμεις από όλα τα προηγούμενα fights. Τι λες βρε κουνφουζόν κι εσύ. Kung Fu Bobber. Bobber Kurma. Τινάρα πέσανε. Από κάτω σου. Ναι, αλλά δεν ξέρουν ότι είμαι ο Ελμουέντο. Δεν θέλω. Μαμά. Ε! Τώρα μετάλλ ρε. You'll be all Τι θείο δώρο ήταν αυτό να βρω ραμ πρώτο όπλο. Κάτω. Τίποτα, τελείωσε. Τώρα only God can judge you. I need mid-cal rounds. Και η AMR, μαλάκα. Το πέθανα έτσι, σαν ψωμί. Σαν χαρτοπετσέτα. Τι ωραίο, σαν χαρτοπετσέτα έφυγα. Πάω καθήντραλ. Μέσα στο καθήντραλ πρέπει να είναι. Ελά τα μπούμε από πίσω. Τέτοιος είσαι ρε. Ναι ρε. Εδώ, έξω. Πάτε από πίσω εσείς. Down. Μπήκε κι άλλος. Your squad mates back Έρχομαι. on station. Γιατί σκοτώνετε κόσμο, γι' αυτό έρχομαι. Εσείς με φέρατε. Κάτω! Χατσί! Έπεσε κάτω, κατέβηκε κάτω. Σε σκάλες είναι, σε σκάλες. Όχι! Για Α, ένα δευτερόλεπτο. δύο διαφορετικά team ήταν. Ναι, ρε. Έλα, αργείς. Δώσ' το γρήγορα, τι κάνεις. Φιντάρο.